Οι αιματηρές εξεγέρσεις αποτελούν ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο στη ρωσική ιστορία, από την εξέγερση του Πουγκατσιόφ το 1773 έως τη ματωμένη Κυριακή το 1905 και την Οκτωβριανή Επανάσταση το 1917. Η μετάβαση από τη Σοβιετική εποχή δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετική. Αν και το διαζύγιο ήταν φαινομενικά βελούδινο, μία κρίση ήταν αρκετή ώστε να θέσει τα θεμέλια για την πορεία της Ρωσικής Ομοσπονδίας προς τον αυταρχισμό. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε τα γεγονότα που άνοιξαν το δρόμο για τον ερχομό του Βλαντίμιρ Πούτιν στο Κρεμλίνο, δηλαδή του πώς η δημοκρατία στη Ρωσία έσβησε πριν καν εφαρμοστεί. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη συνταγματική κρίση του 1993. Βρισκόμαστε χρονολογικά στο 1990 με την κόντρα Γκορμπατσόβ-Γέλτσιν να βρίσκεται στο απογειό της. Δύο πρώην σύμμαχοι εναντίον της καθιστικίας τάξης του καθεστώτος Μπρέζνιεφ βρίσκονται πλέον σε αντιπαλότητα. Στόχος του Μιχαήλ Γκορμπατσόβ ήταν να εγκαθιδρύσει τη δική του προσωποπαγή διακυβέρνηση, κάτι που όμως απαιτούσε την απαλλαγή από την κυδαιμονία του Κομμουνιστικού Κόμματος. Το 19ο συνέδριο του κόμματος το 1988, ο Γκορμπατσόβ ίδρυσε ένα νέο σώμα, το Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων της Σοβιετικής Ένωσης, δημιουργώντας θεσμικά μια άτυπη διαρχία με το ήδη υπάρχον ανώτατο Σοβιέτ. Επιπλέον, με σύνθημα τη δημοκρατικοποίηση, ο Γκορμπατσόβ προέβησε μια σειρά αναθεωρήσεων επί του Σοβιετικού Συντάγματος του 1977, μία εκ των οποίων αφαιρούσε από το Κομμουνιστικό Κόμμα τον θεσμικά κυρίαρχο ρόλο που κατήχε στην πολιτική ζωή της χώρας. Στα πλαίσια της αναθεώρησης του Συντάγματος, ο Γκορμπατσόβ προκήρυξε γενικές και περιφερειακές εκλογές για τα έτη 1989-1990. Στόχος του Γκορμπατσόβ ήταν μέσω των εκλογών να αντικαταστήσει τους κομματικά ελεγχόμενους αξιωματούχους με μεταρρυθμιστές που δεν ταυτίζονταν απαραίτητα με το Κομμουνιστικό Κόμμα, αλλά βρίσκονταν εγκύτερα στη δική του πολιτική ατζέντα. Σε καθαρά προσωπικό επίπεδο, ο Γκορμπατσόβ θεώρησε πως μέσω της καθιέρωσης του θεσμού της Προεδρίας της Σοβιετικής Ένωσης, όντας ο ίδιος ήδη Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος, σε συνδυασμό με τα νέα εκλεγμένα όργανα στις περιφέρειες, θα κατάφερνε να απομονώσει πολιτικά τους ανταγωνιστές του στο κόμμα, βάζοντας έτσι τις βάσεις για μια μακροχρόνια διακυβέρνηση στο τιμόνι της Σοβιετικής Ένωσης χωρίς εμπόδια. Ωστόσο, το σχέδιο του αυτό δεν υπολόγισε μια σημαντική παράμετρο που ανέτρεπε ολόκληρη τη συλλογιστική, η οποία δεν ήταν άλλη από τον εθνικισμό. Τις εκλογές που ο Γκορμπατσόβ θεώρησε κομβικές ώστε να απαλλαγεί από το Κομμουνιστικό Κόμμα, οι περιφέρειες ερμήνευσαν ως την ιδανική συγκυρία ώστε να εκλέξουν τα δικά τους πολιτικά όργανα, χωρίς την άμεση παρέμβαση του Κομμουνιστικού Κόμματος, ώστε να είναι σε θέση να διαπραγματευτούν μεγαλύτερη αυτονομία εντός της Σοβιετικής Ένωσης ή να διεκδικήσουν την ανεξαρτησία τους στην κατάλληλη στιγμή. Ο Γκορμπατσόβ, πλέον με διτό ρόλο του Γενικού Γραμματέα και του Προέδρου της Σοβιετικής Ένωσης, επανεκλέγεται Γενικός Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος στην 28η και τελευταία σύγκλιτο του κόμματος τον Ιούνιο του 1990, θέτοντας το ζήτημα μιας λιγότερο κεντροποιημένης ομοσπονδιακής μορφής της Σοβιετικής Ένωσης. Η νέα συνθήκη της Ένωσης θα αντικαθιστούσε εκείνη του 1922, ωστόσο τα νέα εκλεγμένα όργανα σε κάθε Σοβιετική Δημοκρατία ξεκίνησαν να διαπραγματεύονται έναντι της Μόσχας προκειμένου να υπογράψουν τη νέα συνθήκη, ενώ το Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων της Σοβιετικής Ένωσης που ίδρυσε ο ίδιος ο Γκορμπατσόβ μετετράπη σε πλατφόρμα κριτικής εναντίον της κεντρικής διοίκησης τόσο από εθνικιστές όσο και από κομμουνιστές. Έχοντας ήδη υποβαθμίσει τις αρμοδιότητες και το ρόλο του Γενικού Γραμματέα στη διακυβέρνηση της χώρας, ο ενωτικός ρόλος που είχε το Κομμουνιστικό Κόμμα είχε τρωθεί ανεπανόρθωτα στα μάτια των Σοβιετικών Δημοκρατιών. Το μοντέλο του δημοκρατικού συγκεντρωτισμού που επεδίωξε ο Γκορμπατσόβ, επηρεασμένος από τον Λένιν, δεν κατέστη εφικτό στην πράξη εφόσον αποδυνάμωσε το μόνο μέσο το οποίο του εξασφάλιζε την απαραίτητη δύναμη ώστε να επιβάλλει την πολυπόθητη ομοφωνία. Σε αυτό το κλίμα, στις 12 Ιουνίου του 1990, ο Γέλτσιν ως πρόεδρος του ανώτατου Σοβιέτ της Ρωσικής Σοβιετικής Ομοσπονδιακής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας την κηρύσσει ανεξάρτητη εντός μιας αναθεωρημένης Σοβιετικής Ένωσης, κάτι που ερμηνεύτηκε ως αιχμή προς το κέντρο, το οποίο πλέον θα είχε περιορισμένη δικαιοδοσία σε εσωτερικά ζητήματα της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Με το δημοψήφισμα για τη νέα συνθήκη να λαμβάνει χώρα μόνο σε 9 από τις 15 συνολικά Σοβιετικές Δημοκρατίες τον Μάρτιο του 1991, και φοβούμενοι ότι η Σοβιετική Ένωση αντιμετωπίζει υπαρκτό κίνδυνο διάλυσης, η ΚΚΜ και μια ομάδα συντηρητικών, οι οποίοι ήθελαν επιστροφή στην προ-Γκορμπατσόβ κατάσταση, διεξήγαγαν το πραξικόπημα του Αυγούστου του 1991. Ο Γέλτσιν εκμεταλλεύτηκε τη συγκυρία, καθώς μετετράπησε κεντρική φιγούρα εναντίον των πραξικοπηματιών, των οποίων ωστόσο οι προσπάθειες δεν στέφθηκαν με επιτυχία και με τον Γκορμπατσόβ να αναλαμβάνει εκ νέου την εξουσία, αν και εμφανώς αποδυναμωμένος.
Τα γεγονότα αυτά, ωστόσο, υπήρξαν καταλύτης, με τον Γέλτσιν να δράτει την ευκαιρία, κηρύσσοντας παράνομο το Κομμουνιστικό Κόμμα στη Ρωσική Ομοσπονδία, παρά τις απόπειρες του Γκορμπατσόβ να διαχωρίσει το Κομμουνιστικό Κόμμα από τους πραξικοπηματίες. Στην συνέχεια, με τον Γκορμπατσόφ ήδη πολιτικά λαβωμένο και με 6 Σοβιετικές δημοκρατίες στα πρόθυρα της ανεξαρτησίας, ο Γέλτσιν ανακοινώνει πως η Ρωσική Ομοσπονδία δεν θα υπογράψει την αναθεωρημένη συνθήκη, εκκινώντας έτσι το σπιράλ αυτονομήσεων που οδήγησε στο τέλος της Σοβιετικής Ένωσης τον Δεκέμβριο του 1991. Από τα μέσα του 1991, η Ρωσική Ομοσπονδία είχε ήδη τη δική της άνω και κάτω βουλή, το Ρωσικό Ανώτατο Σοβιέτ και το Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων της Ρωσίας αντίστοιχα, ενώ συνεχώς προστίθονταν αναθεωρήσεις στο Σύνταγμα του 1977 ώστε να αντανακλά τη ρωσική αυτονόμηση. Υπεύθυνη για αυτές τις αναθεωρήσεις ήταν η Συνταγματική Επιτροπή, την οποία δημιούργησε το Κοινοβούλιο. Κοινός παρονομαστής? Και στα δύο σώματα προέδρευε ο Μπόρις Γέλτσιν. Αφού του εξελέγει πρόεδρος με αντιπρόεδρό του τον Αλεξάνδρ Ρουτσκόι και με αφορμή το αποτυχημένο πραξικόπημα, τη θέση του Γέλτσιν στην προεδρία της Βουλής παίρνει ο Ρουσλάν Χασμπουλάτοφ, ο οποίος δίνει στο Γέλτσιν ειδικό καθεστώς, το οποίο του επέτρεπε για ένα έτος να κυβερνά αποκλειστικά με προεδρικά διατάγματα, ώστε να λειτουργήσει αποφασιστικά προκειμένου να αναδιαρθρώσει την οικονομία. Ωστόσο, η θεραπεία σοκ που υιοθετήθηκε από τον Ίγκορ Γκαϊντάρ ήταν τόσο σφοδρή που δημιούργησε αντιδράσεις εντός της κυβέρνησης, με τον Χασμπουλάτοφ και τον Ρουτσκόι να στρέφονται εναντίον του Γέλτσιν. Και εδώ μπαίνουμε στο ζήτημα της συνταγματικής κρίσης. Με το ειδικό καθεστώς ενός έτους, ο Γέλτσιν δεν είχε ανάγκη τη Βουλή, την οποία και παραγωνίζει. Απότοκο ωστόσο αυτής της συνθήκης, όσο και των ευρύτερων χειρισμών Γέλτσιν, είναι να μην έχει υιοθετηθεί ένα νέο σύνταγμα, καθώς ο Γέλτσιν δεν ήθελε να υιοθετήσει ένα που να περιορίζει τις εξουσίες του, και η Βουλή δεν ήθελε να εγκρίνει ένα σύνταγμα, στο οποίο ο Γέλτσιν θα είχε ουσιαστικά περιόριστες εξουσίες. Μια σημαντική παράμετρος ήταν ότι η Ρωσία προέκυψε ως μια ομοσπονδία εντός μιας άλλης ομοσπονδίας. Αποτέλεσμα ήταν δημοκρατίες με έντονα εθνοτικό πρόσημο εντός της Ρωσικής Ομοσπονδίας να επιζητούν την ανεξαρτησία τους, με πιο γνωστό παράδειγμα την Τσετσενία. Το κύριο ζητούμενο λοιπόν ήταν να δημιουργηθεί μεν μια Ρωσική Ομοσπονδία στα πρότυπα ενός δυτικού κράτους δικαίου, αλλά αυτή με τη σειρά της να έχει έναν ισχυρό πρόεδρο που θα ήταν ο θεματοφύλακας της συνέχειας του κράτους, δηλαδή μια ισχυρή προσωπικότητα κοινής αποδοχής. Αυτή την ιδιαιτερότητα αξιοποίησε ο Γέλτσιν ώστε να καθυστερεί τη διαδικασία υιοθέτησης ενός νέου συντάγματος και να ζητά διαρκώς περαιτέρω τροποποιήσεις στο υποδιαμόρφωση σύνταγμα, το οποίο η Βουλή είχε έτοιμο ήδη από τα τέλη του 1991. Με τον Γέλτσιν να στέλνει τις προτάσεις του στη Βουλή και εκείνη να τις καταψηφίζει, η Ρωσία λειτουργούσε με ένα τροποποιημένο Σοβιετικό Σύνταγμα του 1977 και έναν πρόεδρο ο οποίος ήθελε να διατηρήσει τις υπερεξουσίες του χωρίς ισχυρά θεσμικά αντίβαρα. Έτσι, τον Μάρτιο του 1993, ο ίδιος παίρνει έκτακτα μέτρα, επεκτείνοντας τις εκτελεστικές του αρμοδιότητες μέχρι να επιληθεί η κρίση. Η Βουλή προσπαθεί να τον αποπέμψει με πρόταση μομφής για τη συνταγματική δράση, χωρίς όμως επιτυχία, με το Συνταγματικό Δικαστήριο ωστόσο να καταδικάζει μερικά από τα μέτρα που εξήγηλε ο Ρώσος πρόεδρος ως αντισυνταγματικά, όχι όμως το προεδρικό διάταγμα που του έδινε εκτεταμένες εξουσίες. Έτσι φτάνουμε στο Σεπτέμβριο του 1993, όταν ο Γέλτσιν επιχειρεί να αντικαταστήσει τον αντιπρόεδρό του Αλεξάνδρ Ρουτσκόι με τον Ίγκορ Γκαϊντάρ, απόφαση που το Ανώτατο Σοβιέτ θα παραπέμψει στο Συνταγματικό Δικαστήριο και εν τέλει θα εκπέσει ως αντισυνταγματική. Στις 21 Σεπτεμβρίου, ο πρόεδρος Γέλτσιν με νέο διάταγμα καταλύει τόσο το Κογκρέσο των Λαϊκών Αντιπροσώπων όσο και το Ανώτατο Σοβιέτ, προκηρύσσοντας εκλογές τον Δεκέμβριο και δημοψήφισμα, ώστε να επικυρωθεί το νέο σύνταγμα, το οποίο συντάχθηκε εντός του 1993 από μια ομάδα αξιωματούχων που επέλεξε ο ίδιος ο Γέλτσιν. Ο αντιπρόεδρος Ρουτσκόι και η Βουλή αποκαλούν το διάταγμα πραξικοπηματικό, ενώ σε ολομέλεια που έγινε το ίδιο κιόλας βράδυ, ο πρόεδρος της Βουλής Χασμπουλάτοφ ορίζει τον Ρουτσκόι ως εν ενεργεία πρόεδρο. Στην πραγματικότητα, ο Ρουτσκόι, αν και διακεκριμένος πρώην αξιωματικός, δεν είχε το ειδικό βάρος του Γέλτσιν, με το στρατό να μην υπακούει σε εντολές που έρχονταν από εκείνον. Στις 24 Σεπτεμβρίου, ο Γέλτσιν ανακοινώνει προεδρικές εκλογές για τον Ιούνιο του 1994. Ενώ η Βουλή τάχθηκε υπέρ της διεξαγωγής προεδρικών και βουλευτικών εκλογών τον Μάρτιο του ίδιου έτους. Με τους πολιτικούς του αντιπάλους να έχουν οχυρωθεί εντός της Βουλής, ο Μπόρις Γέλτσιν με τη σειρά του κόβει το νερό και το τηλέφωνο στο κτίριο. Η κατάσταση πλέον ήταν εκτός ελέγχου, με μαζικές διαδηλώσεις υπέρ του Κοινοβουλίου να λαμβάνουν μέρος στη Μόσχα. Η οικονομική πολιτική του Γκαϊντάρ είχε φέρει την κοινωνία στα ωριά της και η συνταγματική κρίση λειτουργήσε ως πυροκροτητής. Στις 28 Σεπτεμβρίου ξεκίνησαν τα πρώτα αιματηρά επεισόδια στη Μόσχα, με τις δυνάμεις ασφαλείας να αποκλείουν το κτίριο της Βουλής.
Σε όλο το χάος, η Ρωσική Εκκλησία λειτουργήσε ως διαμεσολαβητής μεταξύ των δύο πλευρών, με τη Βουλή να δηλώνει διατεθειμένη να έρθει σε κάποιον συμβιβασμό με τον Γέλτσιν, χωρίς όμως κάποια από τις δύο πλευρές να κάνει ουσιαστικά βήματα επαναπροσέγγισης. Στις 2 Οκτωβρίου, η αστυνομία της Μόσχας δεν καταφέρνει να φέρει υπό τον έλεγχό της διαδήλωση κοντά στον Λευκό Οίκο, με αποτέλεσμα η διαδήλωση να πάρει διαστάσεις εξέγερσης. Ο Ρουτσκόι, που βρίσκονταν στο Λευκό Οίκο, προέτρεψε τους διαδηλωτές να σχηματίσουν ομάδες και να καταλάβουν το Δημαρχείο και το κτίριο της κρατικής τηλεόρασης στο Οστάνκινο. Ο Δε Χασμπουλάτοφ μίλησε για εισβολή στο Κρεμλίνο και για φυλάκιση του εγκληματία Γέλτσιν. Την επομένη, οι διαδηλωτές βρήκαν τις δυνάμεις ασφαλείας απέναντί τους στο κρατικό σταθμό του Οστάνκινο, με τις συγκρούσεις να οδηγούν σε ηλικές ζημιές και 46 νεκρούς. Αυτό υπήρξε και η αφορμή για τον Γέλτσιν ώστε να κηρύξει καθεστώς έκτακτης ανάγκης και να καλέσει το στρατό να επέμβει, κάτι που δεν το είχε κάνει έως εκείνη τη στιγμή. Όπως και μεγάλο μέρος της ρωσικής κοινωνίας, έτσι και ο στρατός περίμενε να δει ποιος θα πάρει το πάνω χέρι στη σύγκρουση προτού πάρει κάποια θέση, καθώς κανείς δεν ήθελε να πάρει την ευθύνη να προβεί σε αξιόπινες ενέργειες έναντι συνανθρώπων του, ειδικά για μια σύγκρουση που ήταν εμφανές ότι και οι δύο πλευρές συνέβαλαν εξίσου στην κλιμάκωσή της. Ο στρατός κατεβάζει 10 άρματα μάχης στους δρόμους της Μόσχας, τα οποία αρχίζουν να βάλουν τους άνω ορόφους του κοινοβουλίου, προκειμένου να έχουν τις λιγότερες δυνατές απώλειες και να τρομάξουν τους διαδηλωτές, με τις ειδικές δυνάμεις να έχουν περικυκλώσει το κτίριο και να το καταλαμβάνουν έως τα ξημερώματα της 4ης Οκτωβρίου. Οι συνολικές απώλειες ανήλθαν στις 147, ενώ κατόπιν δημοψηφίσματος στις 12 Δεκεμβρίου το νέο σύνταγμα εγκρίνεται και τα Χριστούγεννα του 1993 τίθεται σε εφαρμογή. Τον Φεβρουάριο του 1994, όσοι συμμετείχαν στις αναταραχές αθωώθηκαν χωρίς να δοθεί συνέχεια στις διώξεις. Το νέο σύνταγμα δημιούργησε την κρατική δούμα στη θέση του Κογκρέσου των Λαϊκών Αντιπροσώπων της Ρωσίας και το Ομοσπονδιακό Συμβούλιο στη θέση του Ρωσικού Ανώτατου Σοβιέτ. Το Σύνταγμα του 1993 επίσης προέβλεπε ότι ο πρόεδρος μπορεί να διαλύσει τη Δούμα, εάν εκείνη απέρριπτε 3 πρωταθέτες πρωθυπουργούς ή αν υπήρχε πρόταση μομφής από τη Δούμα προς την κυβέρνηση. Ένας εκ των συντακτών του συντάγματος ήταν ο δήμαρχος της Αγίας Πετρούπολης Ανατόλης Σόπτσακ, ο οποίος εκείνη την περίοδο είχε ως συνεργάτη του τον αργότερα επικεφαλής της FSB και σημερινό Ρώσο πρόεδρο Βλαντίμιρ Πούτιν. Ο πρόεδρος του Συνταγματικού Δικαστηρίου που αντιστάθηκε αρχικά στον Γέλτσιν, Βαλέρι Ζόρκιν, αν και παραιτήθηκε τον Οκτώβριο του 1993, 10 χρόνια αργότερα επανήλθε ως πρόεδρος του Συνταγματικού Δικαστηρίου, θέση που διατηρεί έως και σήμερα σε ηλικία 82 ετών. Ο Γέλτσιν έμελε να κυβερνήσει έως το 1999, επιβιώνοντας πολιτικά ακόμα μιας απόπειρας καθαίρεσής του από τους κομμουνιστές αυτή τη φορά, έχοντας διεξάγει και μια αιματηρή εκστρατεία εναντίον των Τσετσένων αυτονομιστών, προκειμένου να παραμείνει η περιοχή στη Ρωσική Ομοσπονδία. Κατά τρόπο παράδοξο, οι πορείες Γέλτσιν και Γκορμπατσόβ δεν ήταν και πολύ διαφορετικές. Όταν ο πρώτος προκήρυξε τις εκλογές του 2000, τα ποσοστά αποδοχής του στη ρωσική κοινωνία ήταν στο ναδύρ, ενώ ο ανερχόμενος Βλαντίμιρ Πούτιν ήταν ο δημοφιλέστερος πολιτικός στη Ρωσία. Αντίστοιχα, οι μεταρρυθμίσεις Γκορμπατσόφ τον είχαν καταστήσει εξαιρετικά αντιδημοφιλή το 1991, σε αντίθεση με τον Μπόρις Γέλτσιν. Η Ρωσική Ομοσπονδία, από την αρχή της αυτόνομης ύπαρξής της, είχε έναν δύσβατο δρόμο να διαβεί, καθώς κλήθηκε μια νυχτή να προβεί σε συμβιβασμούς προκειμένου να διατηρήσει την επικράτειά της. Οι οικονομικές μεταρρυθμίσεις που έλαβαν χώρα, καθώς και οι επιχειρήσεις στην Τσετσενία, δοκίμασαν τις αντοχές του ρωσικού πληθυσμού, με κομμουνιστές και εθνικιστές να πιέζουν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Η παρουσία μιας ισχυρής φιγούρας αποτελούσε φαινομενικά τη μόνη πολιτική λύση. Αυτή τη φιγούρα ενσάρκωσε ο Βλαντίμιρ Πούτιν. Με πολυετή εμπειρία στις μυστικές υπηρεσίες, ο πάλε ποτέ πρωθυπουργός του Γέλτσιν κατάφερε να θέσει τέλος στις αυτονομιστικές τάσεις της Τσετσενίας, ενώ η πρώτη δεκαετία της διακυβέρνησής του οδήγησε σε σημαντική βελτίωση του βιωτικού επίπεδου του μέσου Ρώσου. Η σταθερότητα που εγγυήθηκε το καθεστώς Πούτιν εξασφάλισε ένα βαθμό ανοχής της ρωσικής κοινωνίας, η οποία πολλές φορές έκανε τα στραβά μάτια σε πρακτικές που έρεπαν προς τον αυταρχισμό, καθώς οι μνήμες του 1993 ήταν ακόμα νοπές. Κανείς όμως δεν κατάφερε να νικήσει το χρόνο, με τον Ρώσο πρόεδρο να διανύει το 73ο έτος και ο καιρός που το Κρεμλίνο θα χρειαστεί ένα νέο ένικο να πλησιάζει. Το τι επιφυλάσσει το μέλλον είναι άγνωστο, ωστόσο 35 και πλέον χρόνια εμπεδωμένης προσωποπαγούς διακυβέρνησης είναι μια πραγματικότητα που δύσκολα κανείς μπορεί να αψηφίσει, ειδικά όταν τα κίνητρα για μια τέτοια αλλαγή δεν έχουν υπάρξει ποτέ πιο μικρά.